Παιδιά, είμαστε στη σπηλιά. Νάτι. Και τώρα θα μπούμε μέσα. Του Νταβέλη σπηλιά. Πάμε να μπούμε μέσα. Όπα. Κοιτάξτε εδώ. Ποια σπηλιά είναι αυτή? Εδώ. Αυτή είναι τελικά η σπηλιά. Πάμε να μπούμε μέσα. Κοίτα Νικόλα από πάνω πως είναι. Ωχ. Απίστευτο. Να τα κλειτσάκια πουλάκια να τα βλέπει. Ωχ, ναι. Πάμε παιδιά. Μπαίνουμε. Εδώ είναι η σπηλιά. Και τα εκκλησάκια στη σπηλιά. Παιδιά, πόσο βαθιά είναι. Παιδιά, το βλέπετε? Παιδιά, αυτό παίζει να μην τελειώνει ποτέ. Κάνει πάρα πολύ κρύο εδώ μέσα. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Παιδιά, δεν κάνει κρύο. Παιδιά, βρεθήκαμε στη μέση της σπηλιάς. Δείτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ μια ροχμή. Εκεί μέσα ποτέ κανείς δεν ξέρει τι παίζει να υπάρχει. Μέχρι και δεν ξέρω τι παίζει να υπάρχει. Κοιτάξτε εδώ παιδιά. Φοβερό Φτάσαμε μέχρι κάτω μετά από πολύ πατινάζ εδώ. Από τις λάσπες. Κοιτάξτε εδώ. Γεια σας. Παιδιά, αυτή ήταν η περιπέτεια στη σπηλιά. Γεια σας.